Έτοιμος! Έχεις δει τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών? Ναι. Τι ταινία είναι αυτή, τι θυμάσαι? Πολύ πόλεμο, ξύλο μεταξύ τους. Τσακωμούς. Ωραία. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου χαρακτήρας στην ταινία? Τώρα δύσκολα. Ένας κοντούλης ήταν, αλλά δεν θυμάμαι τώρα πώς το λέγανε. Ο Φρόντο! Ναι. Πες μου κάτι που είδες στην ταινία που σου άρεσε και είναι ωραία συμβουλή για τη ζωή. Κάτι φιλοσοφικό ωραίο. Δεν θυμάμαι. Καλά, δώσε μία δικιά σου. Συμβουλία της... Ναι, ναι, ναι. Καλή. Να ξέρεις να μιλάς στον κόσμο, να δεν τι ανέβεις καλά. Πώς το κάνεις δηλαδή, δώσε μία σύμβουλη δηλαδή, πώς... Παραστάνεις έτσι λίγο το φτωχό, κρυολογημένο, με πόνο, έτσι δίνεις και λίγο πόνο στο μάτι. Ωραία, κράτα το μπαστούνι και να κάνεις έναν χαρακτήρα από την ταινία που θα το σηκώσεις ψηλά και το χτυπήσεις κάτω και θα φωνάξεις You shall not pass! Ωραία, κόλαμε! Κόλαμε! Στάρτη πάνω το κουμπί!